τη στιγμή που αύριο δίνουμε αυτή τη σημαντική απεργιακή μάχη, όπως αναφέρατε, για την υγεία, τη ζωή και τα δικαιώματα του λαού μας, σε μια τέτοια ιδιαίτερη περίοδο, περίοδο πανδημίας, περιμέναμε, όχι ότι είχαμε αυταπάτες, απλώς περιμέναμε τουλάχιστον να υπάρξει μια τσίπα ανησυχίας από το ανώτερο συνδικαλιστικό όργανο του νομού μας, του εργατικού κέντρου, του δευτεροβάθμιου, ας πούμε, του νομού. Διότι όλο αυτό το διάστημα είναι κυριολεκτικά άφαντη. Πέρα από τη δήλωση που έχει κάνει ο πρόεδρος της ΓΕΣΕ στην πρώτη πανδημία, ότι δεν γνωρίζει ταξικές διαφορές ο ιός και η πανδημία, πράγμα το οποίο έχει διαψευστεί παταγωδώς και φάνηκε δηλαδή πόσο βόμβα ήταν ουσιαστικά στα θεμέλια της προοπτικής του διεκδικήσεων των εργαζομένων, έχουμε και μία σιγή ηχθείως τώρα και σε αυτό το διάστημα, δηλαδή στη δεύτερη πανδημία. Και έτσι λοιπόν πήραμε αυτή την πρωτοβουλία να καλέσουμε τον πρόεδρο, να τον καλέσουμε να πάρει απόφαση να βοηθήσει δηλαδή ουσιαστικά και τα σωματεία εδώ πέρα, τα δεκάδες σωματεία στην πόλη μας που έχουν πάρει απόφαση για 24 ώρα απεργία για αύριο. Επίσης να βοηθήσει σωματεία που δεν μπορούν ή δυσκολεύονται να πάρουν απόφαση λόγω του ότι δεν στηρίζουν και ομοσπονδίες οι οποίες είναι εργοδοτικές και εργατικά κέντρα. Και αντί να ακούσουμε ένα λόγο τουλάχιστον, πώς να το πω, να συγκαλύπτει τουλάχιστον τις ευθύνες τους όλο αυτό το διάστημα και να δείχνει μια τσίπα έγνοιας για τα προβλήματα των εργατών, πέσαμε από τα σύννεφα. Θεωρούσαμε σε κάποια φάση ότι ήταν σαν να μιλάμε με έναν εργοδότη ή με το Σύνδεσμο Ελλήνων Βιομηχάνων. Μπροστά στο ζήτημα της απεργίας γινόταν αναφορά ότι πρέπει να περιμένουμε, να δούμε αν θα έρθει το νομοσχέδιο με τον Δεκάρο την ίδια στιγμή που όλα αυτά είναι δηλωμένα. Τα λέει και η Επιτροπή Πισαρίδη, η έκθεση. Βεβαίως. Δεν είχε κάτι κρυφό. Δεν είχε κάτι κρυφό. Δηλαδή, άμα θα περιμέναμε 10 χρόνια τώρα, άμα θα έρθουν όλα αυτά τα νομοσχέδια, τώρα αυτή τη στιγμή δεν θα υπήρχε, ας πούμε, ούτε ένα δικαίωμα των εργατών. Λοιπόν, ακούσαμε αυτό το πράγμα από τον πρόεδρο του εργατικού κέντρου, τον κύριο Κυπριανίδη, ότι πρέπει να περιμένουμε, να δούμε, ότι υπάρχουν και κάποια καλά στοιχεία στο νομοσχέδιο. Και βεβαίως το αποκορύφωμα ήταν στο ότι αναφέρθηκε ότι δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή πάρα πολλοί εργαζόμενοι, αποβεβαιώνοντας για άλλη μια φορά ότι δεν έχουν καμία επαφή ή κοροϊδεύουν ουσιαστικά, αλλά και ότι ταυτόχρονα δεν έχουν και καμία επαφή με τους χώρους δουλειάς. Εγώ τον καλώ κιόλας όποτε θέλει να πάμε μαζί στην βιομηχανική περιοχή 3 η ώρα το μεσημέρι να δει το μποτιλιάρισμα από τους εργάτες που σχολάνε κατάκοποι από όλους τους κλάδους. Από τα εργοστάσια τροφίμων, του μετάλλου, της χημικής βιομηχανίας, της ανακύκλωσης, της μεταφορικής, της logistic. Δηλαδή, τώρα τα ξέρει αυτά ο πρόεδρος ενός κλαδικού σωματείου και ο πρόεδρος του εργατικού κέντρου να μας λέει ότι δεν υπάρχουν εργαζόμενοι και ότι είναι σε αναστολή. Βεβαίως, ακόμα και σε αναστολή αυτοί που είναι, έχουν λόγο και πρέπει να κληθούν να παλέψουν και να, πώς το λένε, να βρουν ένα στήριγμα στο να βγουν μπροστά αύριο στην απεργία, διότι και η ίδια αναστολή ουσιαστικά είναι ένα χτύπημα στα εργασιακά δικαιώματα και στον ίδιο τον μισθό και στο δώρο των Χριστουγέννων. Αποδεικνύοντας λοιπόν ότι όλα αυτές οι πράξεις νομοθετικού περιεχομένου τώρα σε αυτή την πανδημία έχουν γίνει ένα ακόμα όπλο στο προστάσιο της εργοδοσίας ενάντια στα δικά μας τα δικαιώματα. Χαρακτηρισμοί όπως δεν είναι κομποσχήνη η απεργία ουσιαστικά αποδεικνύει ότι πρόκειται για νεκροθάφτες των εργασιακών μας δικαιωμάτων, στο πλάι των εργοδοτών. Λοιπόν, αυτό το πράγμα δεν θα περάσει και αύριο, ας πούμε, το μήνυμα θα είναι ισχυρό. Σας είπε επίσης ότι ποιος θα απεργήσει, γιατί βρίσκονται σε αναστολή, δηλαδή. Βεβαίως. Μα ποιος εργάζεται, λέει, τώρα 1 εκατομμύριο, λέει, κάθονται, είναι σε αναστολή. Και ότι πρώτη φορά ακούει το αίτημα για απεργία. Ναι, πρώτη φορά λέει το μονάχα από το δικό σου σωματείο το έχουμε ακούσει. Μάλιστα. Δεν ξέρω. Δηλαδή θα τον άκουγε και ένας άνθρωπος αν νόμιζε ότι είναι σε καμία σπηλιά. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα. Τώρα αυτά είναι μια χαρακτηρολογούμε ουσιαστικά
κρύβουν ή μάλλον καλύτερα αποκαλύπτονται με πιο γλαφυρό τρόπο οι εγκληματικές τους ευθύνες, το πόσο δηλαδή είναι η δεκανίκια της εργοδοσίας και του κράτους, το οποίο έχει την ευθύνη, ας πούμε, για όλη αυτή την κατάσταση που βιώνουμε. Βλέπω και στην επιστολή που αναφέρεται ότι σας είπε ότι οι απεργίες και πριν το κορονοϊό αφορούσαν λίγους συνδικαλιστές. Ναι, μάλλον εκείνη την ώρα πρέπει να βρισκόταν απέναντι από κάποιο καθρέφτη. Το λέω πάλι χαρετολογώντας, αλλά τελικά ακόμα και να χαρετολογήσει, περιέχει και δόση αλήθειας. Διότι ακόμα και θυμάστε οι πρωτομαγιάτικες συγκεντρώσεις, δεν μιλάω τώρα που δεν υπάρχουν, ακόμα και την περίοδο υποτίθεται που καλούσε το εργατικό κέντρο, ο εργοδοτικός συνδικαλισμός δηλαδή, τα τσιράκια των εργοδοτών, ήταν μετρημένοι στα δάχτυλα. Σε αντίθεση με τις χιλιάδες εργαζομένων, μελών των σωματείων, των αυτοπασχολούμενων, των αγροτών, οι οποίοι συμμετείχαν μαζικά όλη αυτή την περίοδο, ακόμα και τώρα στις συνθήκες πανδημίας, με τις δυνάμεις του πανεργατικού αγωνιστικού μετώπου, που εδώ που τα λέμε, το ακούμε και από τους εργαζόμενους, είναι και το μοναδικό αποκούμπι. Το μοναδικό αποκούμπι των εργαζομένων σε αυτή τη λέλαπα. Mm-hmm. Μάλιστα. Βλέπω επίσης ότι σας είπε ο κύριος Κυπριανίδης ότι ποια είναι και τα αιτήματα. Με ποια αιτήματα θα μπορούσε να γίνει η απεργία? Δηλαδή δεν έχουν σήμερα αιτήματα οι εργαζόμενοι? Κοιτάξτε να δείτε. Θα μπορούσε κάλλιστα, αλλά ίσως η συζήτηση μου τραβούσε παραπάνω και να το εξέφραζε, γιατί ήταν τόσο αποκαλυπτικός. Mm-hmm. Να έβαζε και τα αιτήματα των εργοδοτών ως αιτήματα που θα πρέπει να παλέψουμε κι εμείς. Πλάι με τους εργοδότες, με τους αυτούς δηλαδή που μας δυναστεύουν τη ζωή. Και γι' αυτό, ας πούμε, αναρωτήθηκε ποια είναι τα αιτήματα κτλ. Τι να παλέψουν. Τι να παλέψουν όταν όλα αυτά τα αιτήματα, τα οποία παλεύουν οι εργαζόμενοι, βρίσκουν απέναντί τους τον εργοδοτικό κυβερνητικό συνδικαλισμό. Σε εργοστάσια, με επιχειρησιακά σωμάτια, βεβαίως όχι, δεν μιλάμε για την πλειοψηφία των συνδικαλιστών, αλλά έχουν ένα ισχυρό κομμάτι που είναι οι πράκτορες της εργοδοσίας που περνάνε τα δικά τους τα μέτρα και θέλουν να καλλιεργήσουν το κλίμα ότι δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Τελείως. Δηλαδή το επιχείρημα ότι η απεργία έχει φάει τα ψωμιά της, την ίδια στιγμή που παίρνουν τέτοια μέτρα που χτυπάνε το δικαίωμα στην απεργία, δείχνει, ας πούμε, τι φοβούνται. Λοιπόν, εμείς αύριο αυτό το μήνυμα θα δώσουμε. Mm-hmm. Και το σωματείο μας αυτή την περίοδο που έχει ανοίξει, έχει κάνει άνοιγμα και συγκεκριμένες δράσεις, ας πούμε, στους χώρους δουλειάς, θα σου πω χαρακτηριστικά. Φαίνεται λοιπόν ότι και από την αυριανή μάχη, αλλά και όλη αυτή την περίοδο, ότι άμα δεν πάρει εργατική τάξη, εργαζόμενος λαός, την κατάσταση στα χέρια του για να υπερασπίσει τα δικαιώματά του και στη δουλειά, αλλά και σε σχέση με τα μέτρα προστασίας υγείας και μέσα στον χώρο της δουλειάς, αλλά και γενικότερα, δεν μπορούμε να περιμένουμε από αυτούς που μας κοροϊδεύουν τόσους μήνες και ενώ μας λένε για ατομική ευθύνη, το μόνο που βλέπουμε είναι να παίρνουν μέτρα υπέρ των επιχειρηματιών. Τέτοια πρωτοβουλία, για παράδειγμα, αναπτύσσουν εργαζόμενοι και αναπτύξανε το προηγούμενο διάστημα και θα συνεχιστεί σε εργοστάσια ανακύκλωση, όπου μαζεύσαν υπογραφές έτσι ώστε να γίνουν τέσσερα τον εργοδότη και έβλεπε εργοδότες που ξαφνικά, που ήταν άφατοι, ξαφνικά σε μισή ώρα εμφανίζονται έντρομοι. Πράγμα που αποδεικνύει, βέβαια και παραδείγματα υπάρχουν και από άλλους κλάδους, ότι πρέπει να πάρουμε εμείς την υπόθεση στα χέρια μας. Δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε ούτε αυτό το κράτος, δεν μιλάω για την επιστημονική κοινότητα που την εμπιστευόμαστε και λαμβάνουμε τα μέτρα τα οποία μας καλεί να πάρουμε. Αλλά το κράτος, το οποίο εξυπηρετεί τους εργοδότες, τους βιομήχανους, οι οποίοι, ας πούμε, δεν γυρνάνε ούτε μια βίδα, ας πούμε, στο εργοστάσιο, τους εφοπλιστές που δεν μπορούν να, που δεν ξέρουν καν που είναι το καράβι, ας πούμε, και πόσα καράβια έχουν. Δεν μπορούμε αυτούς να εμπιστευτούμε. Πρέπει να πάρουμε πίσω στα χέρια μας. Μάλιστα. Τι λένε οι συναδελφοί σας για την αυριανή απεργία? Ξέρω ότι όλο αυτό το διάστημα είσαστε σε μάχη, σε θέση μάχης. Οι συνάδελφοί μας δείχνουν διάθεση να μπουν μπροστά. Σε αυτό το πράγμα συμβάλλουν βέβαια και η αποκάλυψη όλης αυτής της επίθεσης με την ίδια τους την καθημερινότητα. Αυτό έχει να κάνει είτε με τα ελλειπή μέτρα των ίδιων των εργοδοτών, γιατί θα ξέρετε ότι κάθε μέρα που μας γίνεται ενημέρωση για τον κορονοϊό και αυτοί οι μαύροι δείκτες με τους εκατόμβες νεκρών κτλ. Ένα πράγμα αποκρύπτεται. Αποκρύπτεται το τι γίνεται μέσα στους χώρους δουλειάς. Εκεί πέρα ξαφνικά σαν να μην υπάρχει προβολέας. Τι τραβάει δηλαδή, τι περνάει κάθε εργαζόμενο στο εργοστάσιο, στο γραφείο, στο σούπερ μάρκετ, σε όλους τους χώρους δουλειάς ή ας πούμε, στα έργα, στα κατασκευαστικά. Ξαφνικά σαν να μην υπάρχουν δηλαδή
οι εργαζόμενοι. Όταν θέλουμε να τους αποκαλούμε ήρωες, αλλά στην ουσία είναι, ας πούμε, πώς το λένε, θαμμένοι εκεί που, ας πούμε, που δεν πρέπει. Λοιπόν, οι εργαζόμενοι από την καθημερινή τους την εμπειρία βλέπουν ότι οι ίδιοι όταν βγουν μπροστά μπορούν να κατακτήσουν πράγματα. Υπάρχει διάθεση και για να βγουν μπροστά να απεργήσουν. Ταυτόχρονα βέβαια υπάρχει και το ζήτημα της τρομοκρατίας. Οι εργοδότες λένε τώρα βάλτε πλάτη, η εταιρεία, τρομοκρατία από προϊστάμενους, από διευθυντές. Ωστόσο το κλίμα είναι σε αναβρασμό. Προβληματίζονται οι εργαζόμενοι. Υπάρχουν εταιρείες, για παράδειγμα μεταφορικές, οι οποίες δουλεύουν σε τηλεργασία και δεν γνωρίζουν πότε θα σχολάσουν. Τους παίρνουν τηλέφωνα, τώρα σχολάτε, δούλεψε άλλες 2 ώρες και υπάρχει αναβρασμός, ναι. Δεν μπορούν πια να επιμείνουν αυτή η κατάσταση. Άρα ουσιαστική η αυριανή η μάχη. Είναι μάχη ζωής και θανάτου για τους εργαζόμενους και συνολικά για όλο το λαό. Είναι μάχη ζωής και θανάτου και βεβαίως δεν σταματά και δεν τελειώνει εδώ. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά, γιατί μπορεί ο κορονοϊός κάποια στιγμή, βεβαίως όχι με τέτοιες θυσίες θα θέλαμε με λιγότερες, ας πούμε, συνέπειες στο λαό, πράγμα το οποίο δείχνει βέβαια ότι αυτό το σύστημα δεν μπορεί να εξυπηρετήσει και δεν θέλει, αλλά υπάρχει και το αύριο. Καλούμε λοιπόν όλους τους εργάτες να σηκώσουν το κεφάλι ψηλά και να βγουν στη μάχη αύριο να προετοιμαστούμε και για τις επόμενες. Κύριε Νατσμέ, να είστε καλά. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη αύριο.